Ενδιαφέρον το ερώτημα αυτό εδώ, έστω α ο πίνακας γυτνίασης ενός απλού μη κατευθυνόμενου γραφήματος και ξεκινάμε με το πρώτο ερώτημα ότι ο άνω α περιέχει τουλάχιστον 2 νη άσους, τότε το G περιέχει κύκλο. Πολύ ενδιαφέρον ερώτημα και σημαντικό, έτσι. Πρώτα απ' όλα αυτό που μας λέει είναι ότι η άση που περιέχει είναι τουλάχιστον 2 νη. Η άση που περιέχει, δηλαδή το πλήθος των άσων, Το πλήθος των άσων του πίνακα γυτνίασης έχουμε πει ότι είναι ίσο με το άθροισμα των στοιχείων, μεγάλη προσοχή, να το εντοπίσεις αυτό, σας παρακαλώ πολύ, και επίσης αυτό εδώ είναι 2 μη, είναι το διπλάσιο των ακμών. Άρα δηλαδή η εκφώνηση της άσκησης στην ουσία μας λέει ότι το 2 μη είναι μεγαλύτερο στο 2 νη, οπότε λοιπόν το γράφημα θα περιέχει κύκλο. Η ερώτηση λοιπόν που τίθεται είναι η εξής: αν οι ακμές είναι τουλάχιστον όσες κορυφές, απλοποιώ το 2, τότε το γράφημα θα περιέχει κύκλο. Προσοχή, προσοχή, προσοχή. Αυτό να το βάλεις και μέσα στο υπολογιό σου αν δεν το έχεις εντοπίσει. Αν οι ακμές είναι τουλάχιστον όσες κορυφές, τότε ναι, σίγουρα περιέχει κύκλο. Μην ξεχνάς ότι το γράφημα που δεν περιέχει κύκλο με max ακμές είναι το δέντρο. Άρα λοιπόν έχει νημιον 1, Αν του προσθέσεις άλλη μια ακμή, τότε σίγουρα αποκτάει κύκλο. Άρα λοιπόν το ερώτημα αυτό είναι σωστό. Το δεύτερο ερώτημα είναι θεωρία. Αν έχουμε δύο γραφήματα ισόμορφα, τότε οι πίνακες ίσοι, όχι βέβαια. Το τρίτο ερώτημα, ότι ο α περιέχει πάντα άρτιο αριθμό άσους, πάλι ερώτηση για το πλήθος των άσων εδώ, το πίνακα γυτνίασης. Το πλήθος των άσων γνωρίζουμε από το τυπολόγιό μας ότι είναι ίσο με το διπλάσιο των ακμών. Άρα λοιπόν έχουμε μια αναπαράσταση αρτίου αριθμού και έτσι το ερώτημα αυτό εδώ είναι σωστό. Είναι δυνατόν να υπάρχει στήλη στο πίνακα γυτνίασης η οποία να έχει νη άσους. Θυμόμαστε λίγο την αναπαράσταση του πίνακα γυτνίασης. Μία στήλη στον πίνακα γυτνίασης είναι δυνατόν να έχει μόνο άσους. Να θυμηθούμε εδώ τη βασική ιδιότητα του πίνακα, ότι η κύρια διαγώνιος, εφόσον το γράφημα είναι απλό, είναι σίγουρα μηδενικό. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτό εδώ το στοιχείο, το διαγώνιο στοιχείο δηλαδή, από τη VI στην VI, εκφράζει την ανακύκλωση. Άρα λοιπόν δεν γίνεται να έχω παντού άσους, γιατί τότε αυτό θα σήμαινε ότι έχει ανακυκλώσεις. Άρα το ερώτημα αυτό το συγκεκριμένο είναι λάθος.